διάρκεια της διαδρομής θα έχουμε κεράκια στο εσωτερικό της βαρκούλας, το ψώχνουμε λίγο τα κεφαλάκια μας και βγούμε μπροστά. Και ο δρόμος που θα κάνουμε τώρα με τη βαρκούλα είναι 250 μέτρα. Αυτή δεν είναι η κανονική μας διαδρομή, αυτή τη διαδρομή την κάνουμε τώρα λόγω ότι έχει ανέβει στάδιο του νερού. Το στάδιο του νερού είναι στην ίδια επιφάνεια με τη θάλασσα. Αλλά εγώ γίνεται με μια ανάλογα και εδώ που έχει έξω από ποιον Βεσμοντιάς. Σε εποχή είναι. Από αυτό επηρεάζει τη δουλειά σας, ή από Βεσμοντιά. Σε εποχή είναι η μεγάλη εποχή. Δεν υπάρχει εποχή. Συνήθως από την εποχή. Είναι!